Φτιάξε γυρλάντες για τις γιορτές. Φτιάξε όμορφες ηλιοπαγίδες και κρέμασέ τις στον κήπο ή στη βεράντα σου. Με τα μεταλλικά καπάκια από τα γυάλινα βάζα μπορείς να φτιάξεις και χριστουγεννιάτικα στεφάνια. Λιώσε τα κομματάκια από κεριά που περίσσεψαν και φτιάξε καινούρια κεριά μέσα στα καπάκια από γυάλες. Μάζεψε καπάκια και φτιάξε ένα μουσικό κουρτινάκι για να βάλεις στη βεράντα σου. Κάθε φορά που θα φυσάει αεράκι θα ακούς ένα ευχάριστο ήχο. Μπορείς να φτιάξεις όμορφα στρογγυλά καδράκια με φωτογραφίες αγαπημένων σου προσώπων. Μπορείς να μετατρέψεις τα καπάκια σε μικρές φορμίτσες για να φτιάχνεις μπισκότα και μικρές τάρτες. Με τα καπάκια μπορείς να φτιάξεις σουβέρ για να ακουμπάς τα ποτήρια σου. Μπορείς εσωτερικά να τα διακοσμήσεις με φελό, με ύφασμα, με χαρτόνι ή ό,τι άλλο ταιριάζει στο γούστο σου και στη φαντασία σου. Με τα καπάκια μπορείς να φτιάξεις ταμπελίτσες για τα ζαρζαβατικά στον κήπο. Μπορείς να διακοσμήσεις το ψυγείο σου τοποθετώντας πίσω από το καπάκι ένα μικρό μαγνήτη. Αφού αδειάσει το βαζάκι και το καθαρίσεις, χρησιμοποίησέ το για τις καρφίτσες και τις βελόνες σου και στο καπάκι φτιάξε ένα μαξιλαράκι για τις καρφίτσες και τις βελόνες.